Καλημέρα από την Ιεράπολη Παμουκάλε, από τις ιαματικές πηγές, εδώ στη Σμύρνη. Όπως θα δείτε, έχει πάρα πολύ κόσμο, έχει και στο βάθος άλλες ιαματικές. Πολύ όμορφο, πάμε και από κοντά. Και καθώς κατεβαίνουμε την εξέδρα, θα δούμε εδώ πέρα τις τρεμές πηγές, κόσμος, στα ιαματικά, θα πάει κάτω, τρέχουν τα ζεστά. Ας περπατήσουμε λίγο πιο κάτω να τα δούμε και πιο καλά. Δείτε από εδώ τι καταπληκτική θέα έχει. Κυλάει η μία πάνω στην άλλη και πέφτει κάτω και περπατάνε μέσα. Φανταστικό. Υπερθέαμα. Δείτε λιμνούλες, μία πέφτει στην άλλη, 1, 2, 3, 4, 5, 6 στον ορίζοντα, 7 και κατεβαίνει κάτω και πάει. Αυτά είναι τα ιαματικά. Από κάτω βλέπουμε στο βάθος μία λίμνη που τρέχουν και εκεί. Είναι ζεστά και έχει κάποιες βάρκες που κάνουν βόλτα. Πολύ ωραίο, φανταστικό. Αξίζει τον κόπο. Βλέπουμε και το ειστήριό μας. Ο κόσμος εδώ κάθεται, ξεκουράζεται. Δείτε αυτό το κανάλι που προχωράει κάτω και πάει στις πηγές, στις πισίνες που χύνεται μία πάνω στην άλλη. Και κατεβαίνουν κάτω και στη λίμνη τερματίζει. Πολύ ωραίο, φανταστικό, εδώ από τη Σμύρνη. Εδώ νοικιάζεις αυτά τα δευτερά, τα βάζεις πάνω σου για να βγάλεις αυτές τις όμορφες φωτογραφίες. Βέβαια έχει πάρα πολύ ζέστη. Αλλά αυτό εδώ πέρα σε κάνει να νιώσεις πάρα πολύ ωραία που αντικρίζεις τα ιαματικά. Ξύπνα εδώ, παιδιά, αυτή η θέα εδώ δεν υπάρχει. Εντάξει, μοναδική, ιαματικά λουτρά. Φανταστικό, Πάλι ενέργεια.